Συνέχεια στο 10 με τόνο με ένα πολύ ενδιαφέρον βιβλίο από τις εκδόσεις Κοντήλη. Ο λόγος για το βιβλίο της κυρίας Ελισάβετ Πρεβεζιάνου με τίτλο «Η ψυχή ως τόπος μετάνοιας, φιλοσοφικές και ψυχοθεραπευτικές αναγνώσεις των εξομολογήσεων του Ιερού Αυγουστίνου». Η εξομολόγηση λοιπόν έρχεται στο επίκεντρο του βιβλίου ως καθρέφτης της ανθρώπινης αγωνίας για νόημα, ελευθερία και αλήθεια. Αλλά έχουμε καλύτερα να μας πει η συγγραφέας, η κυρία Ελισάβετ Πρεβεζιάνου, ψυχοθεραπεύτια, σύμβουλος υγείας και συγγραφέας βέβαια, σχετικά με το βιβλίο. Καλώς ήρθατε κυρία Πρεβεζιάνου στην εκπομπή μας. Καλή σας μέρα, καλημέρα στους ακροατές σας. Γιατί αποφασίσατε να προχωρήσετε στη συγγραφή αυτού του συγκεκριμένου βιβλίου? Τι ήταν αυτό που σας παρακίνησε? Το βιβλίο είναι μια πρόκληση. Οι εξομολογήσεις του Ιερού Αυγουστίνου ήταν μια πρόκληση για μένα, γιατί για πρώτη φορά θεώρησα ότι μπορεί να προσεγγιστεί όχι σαν ιστορικό ή θεολογικό κείμενο, μνημείο, αλλά σαν ένα ζωντανό φιλοσοφικό και ψυχοθεραπευτικό κείμενο. Παρότι ο Αυγουστίνος ζει τον 4ο αιώνα, συνομιλεί με σύγχρονες υπαρξιακές αγωνίες, όπως είναι η ευθύνη, ο χρόνος, η αυθεντικότητα, η συνεχής πάλι του ανθρώπου με το να ισορροπήσει ανάμεσα στο ποιος είμαι και στο ποιος θα μπορούσα να γίνω. Είναι όμως άξιο απορίας και εύλογο το ερώτημα πώς ένα έργο του 4ου αιώνα μπορεί να απαντήσει σε υπαρξιακά ερωτήματα και να κατευνάσει αγωνίες των σημερινών ανθρώπων. Ναι, προσφέρει η ανάγνωση του Αυγουστίνου μέσα από το πρίσμα της υπαρξιακής φιλοσοφίας, προσφέρει μια νέα γλώσσα κατανόησης. Δεν με ενδιέφερε να ερμηνεύσω τον Αυγουστίνο, αλλά να σταθώ στον τρόπο με τον οποίο ο λόγος του συνομιλεί με τον σύγχρονο άνθρωπο. Στον Αυγουστίνο βρίσκουμε έναν άνθρωπο που τολμάει να κοιτάξει τα κατάβαθα του εαυτού του και μέσα από αυτή τη διαδικασία να δώσει περιεχόμενο στην έννοια της μετάνοιας, όχι σαν ηθικό καθήκον, αλλά σαν υπαρξιακή μετακίνηση, σαν τη στιγμή που ο άνθρωπος αναλαμβάνει την προσωπική του ευθύνη. Και σήμερα ζούμε σε έναν κόσμο που δείχνει η προσωπική ευθύνη να έχει χαθεί παντελώς, οπότε και μόνο αυτό υπήρξε ένα σημείο εκκίνησης για μένα. Μάλιστα. Πάμε λοιπόν να συνδέσουμε το τότε με το σήμερα. Κάνατε λόγο για την μετάνοια και για την έννοια της ευθύνης. Πολύ σοβαρή έννοια, η οποία, όπως σωστά είπατε, χάνεται. Και βέβαια είναι και εξομολόγηση ως έννοια. Ποια είναι η θεραπευτική αξία όλων αυτών, μια και είστε ψυχοθεραπεύτρια, και μέχρι πού μπορεί να βοηθήσει τον σύγχρονο άνθρωπο, να τον λυτρώσει, να τον μεταμορφώσει ακόμη? Ναι. Ο τίτλος του βιβλίου «Η ψυχή ως τόπος μετάνοιας» δεν είναι απλώς μία φράση, είναι μία πρόταση κατανόησης ανθρώπινης ύπαρξης. Ο Αυγουστίνος μας δείχνει ότι η μεταστροφή δεν είναι μία στιγμή, είναι μία διαδικασία συνεχούς επιστροφής στον εαυτό. Η ψυχή δηλαδή δεν είναι ένας χώρος στατικός, είναι ένας τόπος κίνησης, επανεξέτασης και μετασχηματισμού. Για πρώτη φορά ο Αυγουστίνος εισάγει την έννοια του εσωτερικού χρόνου. Ο χρόνος δηλαδή δεν είναι μια απλή μέτρηση, καταγραφή στιγμών. Είναι ο τρόπος που το παρελθόν μας διαμορφώνει, ο τρόπος που το παρόν μας καλεί να σταθούμε απέναντι στις επιλογές, ο τρόπος που το μέλλον ανοίγεται μπροστά μας, αναλόγως πώς θα το δει κανείς, ως απειλή ή ως δυνατότητα. Είναι πολύ βασική δηλαδή η έννοια του βιωμένου χρόνου, του εσωτερικού χρόνου στον Αυγουστίνο. Δεν είναι για εκείνον η στιγμή της αλήθειας κάτι το οποίο έρχεται όταν κάνουμε ερμηνεία της ζωής, οπότε τον Αυγουστίνο τον αντιμετώπισα σαν έναν σύγχρονο άνθρωπο που θα μπορούσα να έχω απέναντί μου, ακούγοντας, όχι ερμηνεύοντας, ακούγοντας την προσπάθειά του να δει το βάρος της ελευθερίας και το πλήθος των επιλογών που αυτή εμπεριέχει. Και βέβαια μιλώντας για μετάνοια και εξομολόγηση στις μέρες μας, δεν ξέρω κατά πόσο αυτό βοηθά μέσα στις σύγχρονες συνθήκες, γιατί γνωρίζουμε πολύ καλά για παράδειγμα ότι υπάρχει πολλή μοναξιά. Επίσης
ενδεχομένως μέσα στη μοναξιά έχει κάποιος την ανάγκη να μιλήσει, να επικοινωνήσει. Και βέβαια υπάρχουν τοξικές καταστάσεις, όπως βίαιες καταστάσεις, που ενδεχομένως είναι πιο απαραίτητο από ποτέ αυτό. Ποια είναι η θέση σας για αυτά τα φαινόμενα της εποχής? Ζούμε σε μια εποχή όπου ο άνθρωπος είναι κατακαιρματισμένος, κινείται διαρκώς ανάμεσα σε διαφορετικούς ρόλους, εικόνες, προσωπία, είναι εκτεθειμένος στην ταχύτητα, στις πολλαπλές ταυτότητες. Οπότε η πρόκληση του Αυγουστίνου είναι να εισέλθουμε στον εαυτό μας με την έννοια, την επικέντρωση, όχι αυτοαναφορικά ως εγωιστική πράξη, αλλά ως εστίαση στην προσωπική ευθύνη. Στο πώς μπορεί να αντιμετωπιστεί όλη αυτή η βιαιότητα, αν κατάλαβα σωστά, σε αυτό που με ρωτάτε. Θα έλεγα ότι, και είναι κάτι από την προσωπική μου εμπειρία αυτό, η συμμετοχή σε μικρές ομάδες, υπό την έννοια της δημιουργίας μικρών κοινοτήτων που έχουν εκλείψει πια από την εποχή μας, είναι πάρα πολύ σημαντικές, γιατί μιλήσατε για μοναξιά. Και το λέω αυτό από την εμπειρία, γιατί συντονίζω μικρές ομάδες, για παράδειγμα book therapy, και εκεί βλέπεις πώς οι άνθρωποι εμπλουτίζουν τη γνώση, όχι όμως μόνο τη γνώση ως ξερή γνώση, αλλά ως ένα υλικό το οποίο διαμορφώνει τους ανθρώπους μελλοντικά μέσα από τη σύνδεσή τους με τους άλλους ανθρώπους. Και αυτό είναι το σημαντικό. Είναι σημαντικό αυτό που λέτε. Είστε σύμβουλος ομάδων και οργανισμών, έτσι. Έχει θεραπευτική, να το πούμε, αξία η συμμετοχή σε τέτοιες ομάδες. Και είστε, η κυρία Πρεβεζιάνου, και εκπαιδεύτρια σχολών γονέων και ως επιστημονικός συνεργάτης του ΕΚΠΑ σε πρόγραμμα για τον εθισμό των εφήβων στο διαδίκτυο. Ναι, αυτό, με συγχωρείτε που σας διακόπτω, είναι ένα πρόγραμμα το οποίο δεν υπάρχει πια, ήταν στο παρελθόν. Ναι. Ωστόσο, έχετε γνωρίσει το θέμα και θα ήθελα να ρωτήσω τι θα λέγατε στους γονείς που τους απασχολεί αυτό το επίσης σύγχρονο φαινόμενο του εθισμού στο διαδίκτυο των νέων. Δεν είναι μια απλή απάντηση που μπορώ να δώσω και δεν είναι εύκολο και δεν ξέρω και πώς θα ακουστεί, γιατί οι απαιτήσεις της ζωής σήμερα είναι πάρα πολλές. Οι περισσότεροι, αν όχι όλοι οι γονείς, λείπουν πάρα πολλές ώρες από το σπίτι. Οπότε δεν ξέρω κατά πόσο αυτό μπορεί να είναι εφικτό, αλλά θα έλεγα ότι ο χρόνος που βρίσκονται οι άνθρωποι στο σπίτι με τα παιδιά τους να είναι χρόνος ουσιαστικός. Δηλαδή να είναι κοντά στα παιδιά, με όση δύναμη και αντοχή μπορεί να έχουν οι άνθρωποι που εργάζονται τόσες πολλές ώρες, αλλά να μπορεί να γίνει αντιληπτό από τα παιδιά τους ότι οι γονείς τους είναι εκεί δίπλα τους με κατανόηση, χωρίς κρίση, χωρίς αυστηρότητα, φυσικά με όρια, αλλά να μπορούν να νιώθουν την ουσιαστική τους παρουσία. Για μένα αυτό είναι το κριτήριο, διότι ζούμε σε πάρα πολύ δύσκολες εποχές. Οι άνθρωποι είναι σκληρά εργαζόμενοι, οπότε όντως απουσιάζουν πολύ από το σπίτι, με ό,τι αυτό συνεπάγεται. Μάλιστα. Και στα παιδιά γίνεται πάρα πολύ έντονη η έλλειψη των γονέων. Οπότε ο όποιος χρόνος μοιράζεται με τα παιδιά, ας είναι ουσιαστικός. Τι εννοώ? Ας είναι λιγότερη η τηλεόραση ή οι πλατφόρμες ή τα κινητά ή δεν ξέρω τι άλλο. Ας αφιερωθεί δηλαδή ένας ουσιαστικός χρόνος συζήτησης μαζί με τα παιδιά. Όχι υπερανάλυσης, αλλά ουσιαστικής παρουσίας. Κυρία Πρεβεζιάνου, το επιστημονικό σας έργο είναι ευρύ και η δράση σας έχει πολλές διαστάσεις. Θα ήθελα εδώ να σταθούμε λίγο πέρα από τους γονείς και τα παιδιά σε ένα άλλο κομμάτι στο οποίο έχετε δουλέψει πάνω. Πρόκειται για τη διαχείριση συναισθηματικών διαταραχών ηλικιωμένων λόγω της απώλειας προσφυλών προσώπων. Ποια είναι τα βασικά στοιχεία της προσέγγισης σας σε αυτό το θέμα? Έχω συμμετοχή σε ένα επιστημονικό σύγγραμμα με το κεφάλαιο αυτό που αναφέρατε. Στο κεφάλαιο λοιπόν αυτό αναφέρω ότι οι άνθρωποι αυτοί σε αυτό το στάδιο της ζωής περνάνε πάρα πολύ δύσκολα, πάρα πολύ μοναχικά. Εάν έχουν συμβεί οι απώλειες που αναφέρατε, είναι ακόμη πιο δύσκολο.
γιατί έχουν χάσει από τη ζωή τους πολύτιμους συντρόφους τους. Οπότε η προσέγγιση είναι πάντα υπαρξιακή, με την έννοια του να βοηθήσεις αυτούς τους ανθρώπους, οι φροντιστές, η οικογένεια, όποιος βρίσκεται δίπλα εν πάση περιπτώσει, με την ειλικρινή παρουσία, με εστίαση στο έργο που αυτοί οι άνθρωποι έχουν επιτελέσει, γιατί έχουν επιτελέσει ένα έργο αυτοί οι άνθρωποι σε όλη τους τη ζωή. Και είναι αυτό το οποίο χρειάζονται, δηλαδή μια στήριξη και μια κατανόηση και στις ανάγκες τους, οι οποίες είναι πάρα πολλές. Είναι πολύ δύσκολο για όλο το περιβάλλον να το διαχειριστεί όλο αυτό το πράγμα, αλλά η εστίαση η παρουσία ειλικρινής και η εστίαση στο τι έχουν οι άνθρωποι αυτοί δημιουργήσει, τι αφήνουν πίσω δηλαδή ως κληρονομιά. Είναι πολύ σημαντικό να το βιώνουν αυτό οι άνθρωποι σε αυτές τις ηλικίες. Μάλιστα. Κυρία Πρεβεζιάνου, έχετε συγγράψει αρκετά βιβλία και για τις εκδόσεις Κοντήλη, δηλαδή συζητάμε για το «Η ψυχή ως τόπος μετάνοιας» που ήδη κυκλοφορεί. Έχουν προηγηθεί και άλλα και θα ήθελα εδώ να σταθώ σε κάποιο από αυτά το οποίο μιλά για τη θεραπευτική αξία των τεχνών. Θα ήθελα λίγο να μας πείτε δύο λόγια για αυτό το θέμα. Ναι, επειδή δουλεύω μέσα από την τέχνη στις ομάδες, είναι σίγουρα, είναι ξεκάθαρο και έχουν γραφτεί πάρα πολλά πράγματα γύρω από αυτό. Η τέχνη είναι βοηθητική, κυρίως για όλους, αλλά κυρίως για ανθρώπους οι οποίοι δυσκολεύονται σε ένα θεραπευτικό δωμάτιο, σε μία συζήτηση με τον θεραπευτή, το σύμβουλο, δυσκολεύονται να εκφράσουν τα συναισθήματά τους, δυσκολεύονται να μιλήσουν. Οπότε η τέχνη έρχεται σαν επικουρικά, σαν ένα πρόσθετο εργαλείο θεραπευτικό, να βοηθήσει, είτε αυτό είναι γραφή, είτε είναι ζωγραφική, είτε οποιαδήποτε μορφή τέχνης, έρχεται να βοηθήσει τον άνθρωπο να εκφραστεί μέσα από αυτό, με το ίδιο του το έργο. Δεν αναζητούμε ούτε έργα τέχνης να δημιουργήσουν οι άνθρωποι, ούτε δεν ξέρω, μέσω της γραφής κάποιο σπουδαίο βιβλίο ή κάτι άλλο. Δεν είναι δημιουργική γραφή. Είναι όμως έκφραση του εσωτερικού τους κόσμου, του συναισθηματικού τους κόσμου, και αυτό είναι που έχει σημασία. Μάλιστα. Τέχνη και συμβουλευτική λοιπόν, να μιλήσαμε και για αυτό το θέμα. «Η ψυχή ως τόπος μετάνοιας» είναι το νέο βιβλίο της κυρίας Ελισάβετ Πρεβεζιάνου, την οποία είχαμε τη χαρά και την τιμή να έχουμε κοντά μας. Μιλήσαμε για την αξία της μετάνοιας και της εξομολόγησης, όχι απλά με τη θεολογική διάσταση, αλλά ως ένας καθρέφτης της ανθρώπινης αγωνίας για νόημα, ελευθερία και αλήθεια. Ευχόμαστε καλή επιτυχία και στο νέο σας βιβλίο, κυρία Πρεβεζιάνου. Να είστε καλά.